Μιλήσουμε με τον Ντίνο Παστό, ειδικό σε θέματα διαδικτύου, ο οποίος έχει δημιουργήσει ένα application για τα ζώα που χάνονται. Σωστά το έχουμε καταλάβει? Και όχι μόνο. Ντίνο, καλημέρα, καλώς όρισες. Καλημέρα, σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, τι είναι αυτό το application? Ωραία. Το application ονομάζεται Pet Saver. Είναι μια κεντρική υπηρεσία που χρησιμοποιεί εφαρμογές στα κινητά, Android και iPhone. Και ο σκοπός του είναι να βοηθήσει τους φιλόζωους και τις φιλοζωικές οργανώσεις να μπορούν να οργανώνονται με τρόπο ώστε να μπορούν να δρουν άμεσα όταν είτε χαθεί ένα ζώο, είτε αν βρεθεί ένα αδέσποτο. Και πώς λειτουργεί ακριβώς? Ωραία. Εγκαταστώντας την εφαρμογή, ο χρήστης θα κάνει μια εγγραφή, θα μπορεί να αναρτά είτε φωτογραφίες είτε πληροφορίες ανάλογα με το θέμα. Για παράδειγμα, αν βρεις ένα ζώο στο δρόμο, τι κάνεις σήμερα? Πάρεις ένα τηλέφωνο αν έχεις, τις φιλοζωικές αν έχεις, το παίρνεις μαζί σου. Και πάλι είναι δύσκολη η διαδικασία. Ναι, είναι, όντως. Χρειάζεται τη βοήθεια. Και αυτά είναι τα καλά σενάρια, γιατί οι περισσότεροι απλώς δεν θα κάνουν τίποτα. Ορισμένοι βάζουν φωτογραφίες στο Facebook, είτε σε διάφορες ομάδες. Ναι, και αυτό λειτουργεί πολύ. Λειτουργεί ως ένα σημείο. Ναι. Το πρόβλημα με το Facebook είναι ότι όλοι κοινοποιούν τα πάντα. Χάθηκε ένα ζώο στην Πάφο και το κοινοποιούμε στη Λευκοσία. Και με αυτόν τον τρόπο γεμίζει το διαδίκτυο φωτογραφίες και στο τέλος της ημέρας χάνουμε τον έλεγχο. Εγώ τι προσπάθησα να κάνω είναι να βοηθήσω την κατάσταση με το να μπορούμε να έχουμε κεντρική αναφορά. Για παράδειγμα, εδώ είναι όλα τα χαμένα ζώα. Εδώ είναι όλα τα ζώα που δηλαδή έχεις βάλει όλες τις φωτογραφίες με τα ζώα που τα ψάχνουν οι ιδιοκτήτες ή που έχουν εντοπιστεί και άρα θεωρείς ότι... Θα μπουν από μόνα τους. Ο κόσμος θα βάζει τις φωτογραφίες που βρίσκει είτε δικές του είτε από φιλοζωικές οργανώσεις, αν επιθυμούν ήδη να προσθέσουν τα ζώα που θέλουν να βοηθήσουν. Ταυτόχρονα, εκτός από τα ζώα που χάνονται, θα βοηθήσουμε να προβληθούν και τα κατοικίδια που χρειάζονται να υιοθετηθούν ή ορισμένα κατοικίδια που χρειάζονται προσωρινή στέγαση. Είτε αν για κάποιον λόγο δεν μπορεί ο ιδιοκτήτης ή θα φύγει για έξω. Έχεις επικοινωνήσει δηλαδή, φαντάζομαι, με όλα τα καταφύγια ζώων σε όλη την Κύπρο? Είμαι στη φάση να επικοινωνήσω με όλους. Σε αυτή τη φάση έχω μιλήσει με 3. Είναι πάρα πολύ θετικά τα μηνύματα. Ο κόσμος το αναμένει. Και θα το ανανεώνουμε εμείς, δηλαδή και τα ίδια τα καταφύγια. Φαντάζομαι θα τους εξηγήσεις πώς λειτουργεί αυτό το application, ώστε αν έχει υιοθετηθεί ένα ζώο να φεύγει φωτογραφία ή να ενημερώνεται κάποιος που ενδιαφέρεται. Είναι εύκολο, διότι αυτός που αναβάζει μια ανάρτηση, αυτός είναι υπεύθυνος για να την κατεβάσει, διότι με αυτό θα μιλήσει όποιος και αν μιλήσει. Για παράδειγμα, θες να δώσεις ένα ζώο, εσένα θα πάρουν τηλέφωνο για να το δώσεις. Άρα εσύ θα το αφαιρέσεις όταν έκλεισε το θέμα. Ωραία, άρα θα έχει κατηγορίες. Αν θέλουμε να βάλουμε φωτογραφία ζώου ότι χαρίζεται, φωτογραφία ζώου που έχει χαθεί και το ψάχνουμε, φωτογραφία ζώου που το έχουμε εντοπίσει και ίσως το ψάχνει ο ιδιοκτήτης του, και ζώα που βρίσκονται σε καταφύγια και μπορούν έτσι να τα φιλοξενήσει κάποιος ή και να τα υιοθετήσει. Υπάρχει ακόμα μία λειτουργία, η οποία θα φανεί αρκετά χρήσιμη. Είδαμε και χτες το περιστατικό με φάρμακα σε παιδότοπους που προσπαθούν να σκοτώσουν ορισμένα σκυλιά. Εννοείται ότι... Και κινδυνεύουν και παιδιά, φυσικά και τα σκυλιά, αλλά τα βάζουν σε χώρους που παίζουν και παιδιά. Και μπορεί και ένα παιδί, ξέρουμε ότι βάζει τα χέρια του στο οτιδήποτε και το ίδιο το παιδί όπως και τα σκυλιά δεν το σκέφτονται και τα μωρά του ίδιου. Ξεχάσαμε να αναφέρουμε ότι είναι άμεση ενημέρωση. Για παράδειγμα, αν βρεθεί φάρμακο σε έναν μπάρκο ή οπουδήποτε που πρέπει να αποφύγει ο κόσμος, θα έρθει μήνυμα σε μορφή push notification, όπως γνωρίζουμε από τα κινητά, και θα ξέρουν όλοι της περιοχής να αποφύγουν αυτόν τον χώρο. Το ίδιο ισχύει για τις περιπτώσεις που θα χαθούν ζώα, θα μάθουν μόνο τα άτομα της περιοχής. Δεν υπάρχει λόγος να ενοχλούμε άλλες επαρχίες για κατοικίδια που χαθήκαν στη Λευκοσία, για παράδειγμα. Είναι πραγματικά εξαιρετικό, είναι κάτι που το χρειαζόμασταν σίγουρα. Τώρα μπορούμε να το κατεβάσουμε όσοι έχουμε smartphone. Ναι, είμαστε στη φάση που το στείλαμε στην Google και στην Apple για να μπει στα καταστήματα που κατεβάζουν τα applications. Μας είπανε 1η του Μάη θα είναι έτοιμη η εφαρμογή. Γιατί εγώ το ψάξα, η αλήθεια είναι, και δεν το βρήκα. Να πούμε όμως ότι στο σελίδα της υπηρεσίας, που είναι petsavercy.com, έχει ήδη ανοίξει τη φόρμα εγγραφής για τα άτομα που ενδιαφέρονται να ενημερωθούν άμεσα για τη διαθεσιμότητα της εφαρμογής, και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να έχουμε αρκετόν κόσμο στην έναρξη. Τέλεια. Και θα είναι δωρεάν. Βεβαίως. Αν δεν ήταν δωρεάν, δεν θα χρησιμοποιείται από τον κόσμο. Προσπαθούμε να λύσουμε προβλήματα. Σε ευχαριστούμε και μακάρι να το δούμε να το χρησιμοποιούν και στο εξωτερικό. Ντίνο, τώρα την ίδια ώρα αυξάνονται οι διαδικτυακές απάτες
και είχαμε καινούρια. Και θα δούμε και μια σχετική φωτογραφία που αφορά το WhatsApp, την εφαρμογή του WhatsApp. Είναι ένα μήνυμα που θα έρθει στο κινητό μας και θα μας ενημερώνει για αυτή την εφαρμογή κάτι και πρέπει να το αποφύγουμε. Οι hackers σκεφτήκανε όλους τους τρόπους. Μπορεί να μην μας τους παρουσιάσανε ακόμα, αλλά για παράδειγμα προσπαθούν να μας υποκινήσουν την περιέργεια μας. Σε αυτή την περίπτωση μας στέλνουν έναν ηχογραφημένο μήνυμα, τουλάχιστον έτσι λέει ο τίτλος, ότι κάποιος προσπάθησε να επικοινωνήσει μαζί μας και μας άφησε μήνυμα. Πατήστε να το ακούσετε. Από το WhatsApp. Ναι. Που ξέρουμε, είναι αυτό εδώ. Που ξέρουμε ότι γίνονται κλήσεις μέσω WhatsApp και μέσω Viber, άρα θα θεωρήσεις ότι έχω μια χαμένη κλήση. Και αν το πατήσεις γίνεται το κακό. Ναι, στην περίπτωση αυτή όταν το πατήσουμε πάμε πίσω στην τακτική της κρυπτογράφησης των αρχείων μας που μας ζητούν λίτρα και τότε βγάζουν λεφτά. Οι hackers έχουν τεράστιο κίνητρο. Είπαμε ότι μέχρι σήμερα οι υπηρεσίες που ζητούν λίτρα ξεπεράσανε το 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ. Και εννοείται ότι δεν πιάσανε ούτε έναν από αυτούς. Άρα δεν θα σταματήσουν αυτές οι επιθέσεις. Ο κόσμος πρέπει να έχει αυξημένη έννοια στο τι ανοίγει. Οτιδήποτε βασικά δεν γίνεται συχνά. Δηλαδή αυτό, αφού δεν μας έχει έρθει ποτέ μήνυμα, απλώς και αυτές οι εφαρμογές επειδή ανανεώνονται διαρκώς, σκέφτεσαι ότι είναι μια καινούργια υπηρεσία, μας έρχεται μήνυμα στο κινητό μας. Αλλά καλό είναι οτιδήποτε είναι αυτό, ας πούμε τώρα το δείχνουμε, οτιδήποτε μας έρθει και δεν είναι κάτι το οποίο το γνωρίζουμε, καλό είναι να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Είναι ταχύτητα. Όταν ρωτάω θύματα μου λένε μα το πάτησα διότι βιάζομαι ή νόμιζα ότι ήταν κάτι άλλο. Αυτό εκμεταλλεύονται. Αυτό. Ναι. Ντίνο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά να είμαστε όλοι προσεκτικοί, ότι φαντάζομαι λεφτά δεν παίρνει ποτέ κανένας πίσω σε αυτές τις περιπτώσεις. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Εμείς τώρα